προέρχεται από ποικιλία της πιπεριάς τσίλι και η καυτερή του γεύση οφείλεται στην ουσία καψαϊκίνη. Το πιπέρι καγέν αποτελεί εξαιρετική πηγή β-καροτενίου. Ενός αντιοξυδοτικού που προστατεύει τα κύτταρα από την καταστροφική δράση των ελεύθερων ριζών και η επαρκής πρόσληψη του σχετίζεται με μειωμένο κίνδυνο καρδιαγγειακών νοσημάτων. Επίσης, το πιπέρι καγέν, λόγω της υψηλής του περιεκτικότητας σε β-καροτένιο, ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και έχει αντιφλεγμονώδη δράση. Το καγέν, όπως και όλες οι πιπεριές τσίλι έχουν αντιθρομβωτική δράση, ενώ φαίνεται ότι λειτουργούν και ως φυσικά αναλγητικά. Λανθασμένα το τσίλι, όπως και το πιπέρι καγέν έχει τη φήμη ότι αυξάνει τον κίνδυνο εμφάνισης πεπτικού έλκους. Αντίθετα, όχι μόνο δεν αυξάνουν τον κίνδυνο αλλά τον μειώνουν, δρανοποιώντας βακτήρια που είναι υπεύθυνα για την πρόκληση του πεπτικού έλκους. Επίσης, διεγείρουν το βλενογόνο του στομάχου να εκρίνει προστατευτικά υγρά που εμποδίζουν τη δημιουργία έλκους. Ωστόσο, σε περιπτώσεις ατόμων που έχουν ήδη παρουσιάσει πεπτικό έλκος, η κατανάλωση του πρέπει να γίνεται με προσοχή. Ο Τόνι Άιζαξ γράφει: το πιπέρι καγέν αποκαλείται ο βασιλιάς των βοτάνων, καθώς έχει βραβευτεί εδώ και χιλιάδες χρόνια για τις θεραπευτικές του ιδιότητες. Η λαϊκή παράδοση από όλο τον κόσμο έχει μετρήσει καταπληκτικά αποτελέσματα με τον απλό τρόπο που αντιμετωπίζει περίπλοκα προβλήματα υγείας. Ο φημισμένος θεραπευτής βοτάνων Dr. Schultz δήλωσε: αν μάθετε να χρησιμοποιείτε μόνο ένα βότανο στη ζωή σας, να μάθετε το πιπέρι καγέν. Είναι το πιο ισχυρό από οποιαδήποτε άλλο. Ειδικότερα, το πιπέρι καγέν είναι καλό για την καρδιά και το κυκλοφορικό και μπορεί να είναι σωτήριο σε περίπτωση καρδιακής προσβολής. Ο Dr. Christopher στο κείμενο θεραπείας αναφέρει: σε 35 χρόνια πρακτικής, εργασίας και διδασκαλίας, δεν έχω χάσει ποτέ ασθενή από καρδιακή προσβολή σε επίσκεψη στο σπίτι και ο λόγος είναι ότι κάθε φορά που πάω, αν αναπνέει ακόμα του δίνω ένα φλιτζάνι τσάι καγέν, ένα κουταλάκι του γλυκού καγέν σε ένα φλιτζάνι ζεστό νερό, και μέσα σε λίγα λεπτά θα έχει σηκωθεί. Το πιπέρι καγέν βοηθάει ακόμη στα παρακάτω. Το πιπέρι καγέν προστιθέμενο στη διατροφή βοηθάει στον νη, αποφεύγονται οι πόνοι στο στομάχι, τα αέρια και οι κράμπες. Η αγιουρβεδική και κινέζικη ιατρική συνιστά το καγέν για τη σωστή πέψη καθώς διεγείρει τη ροή των στομαχικών εκρήσεων και του σάλιου. Το πιπέρι καγέν βελτιώνει την αποτελεσματικότητα των άλλων βοτάνων. Η τοπική εφαρμογή του πιπεριού καγέν προκαλεί ερεθισμό στην περιοχή που εφαρμόζεται και με αυτόν τον τρόπο ξεγελάμε τα νεύρα από τους πόνους της αρθρώσης λόγω αρθρίτιδας. Το καγέν προστεθέμενο στο νερό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να κάνετε γαργάρες και να θεραπεύσετε τον πονόλαιμο. Η καψαϊκίνη στο πιπέρι καγέν διεγείρει τις εκκρίσεις, οι οποίες βοηθούν στο να καθαρίσει η βλένα από τη μύτη και τους πνεύμονες μέσω του καθαρισμού των αιμόριων και της εφίδρωσης. Το πιπέρι καγέν προστιθέμενο στο τσάι είναι καλό για τα κρυολογήματα και τη γρίπη. Επίσης λόγω της καψαΐνης αποτρέπει τα έλκη. Όταν οποιοδήποτε μέρος του σώματος είναι άρρωστο, η ροή του αίματος στην περιοχή αυτή επηρεάζεται συνήθως. Το καγέν βοηθά στη κατάργηση αυτού του μπλοκιαρίσματος και διεγείρει τη ροή του αίματος, έτσι ώστε οι βιταμίνες να παραδίδονται σωστά σε όλες τις περιοχές του σώματος και να απομακρύνονται οι άχρηστες ουσίες. Εκτός από την ικανότητα του να σταματάει τις καρδιακές προσβολές, το καγέν βοηθά στη μείωση των επιπέδων χολυστερόλη στο αίμα. Το καγέν βοηθά επίσης στη διάλυση του ινόδους που προκαλεί σχηματισμό θρόμβων στο αίμα και μειώνει τα επίπεδα των τριγλικεριδίων. Η εξόσφρηση του καγέν βοηθά στη θεραπεία των πονοκεφάλων. Η τοπική εφαρμογή της καψαϊκίνης βοηθά επίσης στην ανακούφιση τους. Το πιπέρι καγέν είναι μια πηγή της β-καροτίνης η οποία είναι χρήσιμη για τη μείωση των συμπτωμάτων του ασθήματος.
Η βιταμίνη Α, η β-καροτίνη στο πιπέρι καγέν, παρέχει προστασία κατά της εισβολής των παθογόνων παραγόντων, βοηθώντας την ανάπτυξη των υγιών βλενογόνων στις ρηνικές κοιλότητες, στους πνεύμονες και στο ουροποιητικό σύστημα, παρέχοντας έτσι ανοσία σε λοιμώξεις. Όταν προστίθεται στα τρόφιμα, το πιπέρι καγέν βοηθάει στην απώλεια βάρους καθώς υποβοηθάει στη σωστή πέψη. Επίσης, μειώνει την υπερβολική όρεξη εξαιτίας της κακής απορρόφησης. Η β-καροτίνη που περιέχεται στο πιπέρι καγέν λειτουργεί ως ένα καλό αντιοξυδωτικό που αποτρέπει ή επισκευάζει τις βλάβες που προκλήθηκαν από τις ελεύθερες ρίζες και βοηθά στην πρόληψη της αθυροσκλήρωσης και του καρκίνου παχαίου εντέρου. Το καγέν είναι επίσης πολύ αποτελεσματικό στην ανακούφιση των διαβητικών επιπλοκών όπως η βλάβη των νεύρων και οι καρδιακές παθήσεις. Δίνει προσωρινή ανακούφιση στο πόνο από ψωρίαση, επιζωστήρα, νευραλγία και πονόδοντο.